στις τοπικές κοινωνίες η αναγνώριση της προσφοράς επιφανών συμπολιτών μας και η απόδοση σε αυτούς του οφειλόμενου σεβασμού στο πολύπλευρο έργο τους. Σε αυτούς συγκαταλέγονται βεβαίως και οι αυτοδιοικητικοί άρχοντες, οι οποίοι με την πολυετή θητεία τους στα κοινά προσέθεσαν ένα λιθαράκι στην πρόοδο και στην προκοπή του τόπου τους. Στη Δυτική Φθιώτιδα, στους τοπικούς και καποδιστριακούς δήμους, υπηρέτησαν δήμαρχοι οι οποίοι άφησαν τη σφραγίδα τους σε μικρά και μεγάλα έργα υποδομής, κοινής ωφέλειας και πρόνοιας, όπως επίσης στην ίδρυση, οργάνωση και λειτουργία υπηρεσιών που βελτίωσαν τα μέγιστα την ποιότητα ζωής των δημοτών μας. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί συνέχεια εκείνης της 6ης Οκτωβρίου, κατά την οποία τιμήθηκαν στο Δημαρχείο Μαυρακόμης οι πρώην δήμαρχοι Μαυρακόμης κ. Μιλιάδης Ριζάκης και Αγίου Γεωργίου κ. Νίκος Αντωνόπουλος. Στάμος Καλαμάρας. Γεννήθηκε στη Σπερχιάδα το 1932. Πατέρας του, ο Κώστας Καλαμάρας, ήταν και αυτός αυτοδιοικητικός. Διετέλεσε μάλιστα πρόεδρος της κοινότητας Σπερχιάδας. Φοίτησε στο Δημοτικό Σχολείο και στο Γυμνάσιο Σπερχιάδας. Την τελευταία τάξη την τέλειωσε στο δεύτερο Γυμνάσιο Αθηνών. Τελειώνοντας τις εγκύκλιες σπουδές του, δραστηριοποιήθηκε επαγγελματικά με το εμπόριο. Το 1967 κλήθηκε από το στρατιωτικό καθεστώς να υπηρετήσει τα κοινά ως αντιπρόεδρος της κοινότητας. Με την προτροπή παλαιότερων αυτοδιοικητικών αποδέχτηκε αυτή την πρόσκληση και ένα χρόνο αργότερα ορίστηκε πρόεδρος της κοινότητας. Στη θέση αυτή παρέμεινε μέχρι την πτώση του καθεστώτος το 1974, αποδεικνύοντας σημαντικότατο έργο. Στις εκλογές του 1974 εξελέγει πανηγυρικά πρόεδρος της κοινότητας με 92,8, ποσοστό πρωτόγνωρο για τα εκλογικά χρονικά, έχοντας στη πλάτη του 39 ολόκληρα χρόνια στην αυτοδιοίκηση, σχεδόν τη μισή ζωή του. Από εκεί και πέρα, τι να πει κανείς για το έργο και την προσφορά του Προέδρου και Δημάρχου Στάμου Καλαμάρη. Στη διάρκεια της αυτοδιοικητικής του θητείας υπήρξε απλός και καταδεικτικός με τους συνδεμότες του. Η πόρτα του γραφείου του ήταν πάντα ορθάνυχτη, αφού γκραζόταν τα προβλήματά τους και βίωνε πάντα το σφιγμό της κοινής γνώμης. Ήταν κοινωνικός, ήταν και είναι κοινωνικός και αξεπέραστος στις δημόσιες σχέσεις και γι' αυτόν οι πόρτες των υπερκείμενων αρχών και υπηρεσιών ήταν πάντοτε ανοιχτές και ευπρόσδεκτες. Έβαζε οράματα και στόχους, τους οποίους με ατσάλινο πείσμα και συνέπεια υπηρετούσε. Η εργασιομανία του ήταν απαράμιλη και ανέδειξε αρκετά νέα ικανά αυτοδιοικητικά στελέχη. Οι δύο επόμενοι του δήμαρχοι υπήρξαν άμεσοι συνεργάτες του και θύτευσαν κοντά του. Η Σπερχιάδα των τελευταίων 50 χρόνων, κατά γενική ομολογία, φέρει τη σφραγίδα του και το άρωμά του. Παρακαλείται ο κύριος Δήμαρχος να επιδώσει στον Στάμο Καλαμάρα την αναμνηστική πλακέτα. Είναι μεγάλη τιμή για μένα αυτή η διάκριση που σήμερα μου επέδωσε ο Δήμαρχος Σπερχιάδος. Θέλω, επαναλαμβάνω, να τους ευχαριστήσω και να μοιράσω μαζί αυτή τη τιμή με όλα αυτά τα παιδιά που μαζί παλέψαν προβλήματα όλων των πτερίγων και όλων των χρωμάτων.
ιδιαίτερη χαρά μου δώσανε σήμερα για την ίδια τιμή που γίνεται, που θα γίνει, για τον αείμνηστο δικό μου φίλο, συνεργάτη πολλών ετών και δήμαρχο Σπετιάδος, τον αείμνηστο Θανάση Κατσίκα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θανάσης Κατσίκας. Μία δημιουργική παρένθεση στη θητεία του Στάμου Καλαμάρα ήταν ο Θανάσης Κατσίκας. Οι δυο τους ήταν παιδικοί φίλοι και αρκετά χρόνια αργότερα συνεργάτες. Γεννήθηκε το 1931 στη Σπερχιάδα, όπου τελείωσε το δημοτικό και το γυμνάσιο. Επαγγελματικά ασχολήθηκε με την τέχνη του ξυλουργού. Η αγάπη του για τα κοινά και η διάθεση προσφοράς στον τόπο του τον οδήγησαν να εκλεγεί κοινοτικός σύμβουλος το 1964 μέχρι το 1967, που το στρατιωτικό καθεστώς τον απάλλαξε από τα καθήκοντά του. Το 1990 εξελέγει δημοτικός σύμβουλος και το 1994 δήμαρχος. Το 1995 εξελέγει πρόεδρος του Συμβουλίου Περιοχής της 7ης Εδαφικής Περιφέρειας Φιόντιος. Ήταν παντρεμένος με την Ελένη, το γένος Παπαγεωργίου, και απέκτησαν 3 κόρες. Τον Αύγουστο του 2002 έχασε τη ζωή του ύστερα από μία σκληρή και άνηση μάχη με την επάρατο νόσο. Κατά τη διάρκεια της θητείας του, το Δεκέμβριο του 1989, η κοινότητα Σπερχιάδας με προεδρικό διάταγμα αναγνωρίστηκε σε Δήμο για λόγους ιδιαίτερης ιστορικής σημασίας και το 1995 με υπουργική απόφαση η Καλύβα Στεφανή χαρακτηρίστηκε ιστορικός στόχος και ιστορικό διατηρητέο μνημείο. Ο Θανάσης Κατσίκας ήταν μία αστήρευτη πηγή γνώσης και εμπειρίας, τίμιος και ανιδιοτελής στην αυτοδιοικητική και επαγγελματική του πορεία, ασυμβίβαστος στις απόψεις του και ανυποχώρητος στις επιλογές του, άνθρωπος της παρέας και της διασκέδασης. Ήταν πάντα παρόν σε όλα τα δρόμενα της σπερχιαδίτικης κοινωνίας και ιδιαίτερα στα θυσιολατρικά και στα κυνηγητικά. Πάντα μάχημος στις επάλξεις του δημόσιου βίου. Αγαπούσε με πάθος τη Σπερχιάδα και με πάθος την υπηρέτησε, παραμερίζοντας κάθε ιστεροβουλία και προσωπικό συμφέρον. Δικαίως οι συμπολίτες του τον τίμησαν με τα αξιώματα του Προέδρου και του Δημάρχου τους. Παρακαλείται ο κύριος Δήμαρχος Θήμιος Παπαευθυμίου να επιδώσει στη σύζυγο και στις κόρες του Θανάση Κατσίκα την τιμητική πλακέτα. Θέλετε κορίτσια να πείτε κάτι? Για μένα και για όλη την οικογένειά μου είναι τιμή που γίνεται αυτή η διάκριση για τον μπαμπά μου, που πιστεύω ότι θα χαιρόταν πάρα πολύ αν ζούσε να παραλάβει ο ίδιος την τιμητική πλακέτα. Τον χαρακτήριζαν 2 πράγματα. Πολλά τον χαρακτήριζαν, αλλά αυτά ήταν τα πιο έντονα. Η μετριοφροσύνη, η ταπεινότητα, η ανιδιοτέλεια και κυρίως ότι ποτέ σε όλα αυτά τα χρόνια που ασχολήθηκε με τα δημοτικά και γενικότερα με την πολιτική δεν είχε ποτέ προσωπικό όφελος και δεν ασχολήθηκε και δεν επιδίωξε ποτέ κάποιο προσωπικό όφελος. Γι' αυτό και μόνο εγώ που είμαι η κόρη του, είναι τιμή μου που είχα έναν τόσο μετριοπαθή, ταπεινό, αξιοπρεπή και ανιδιοτελή πατέρα. Ευχαριστώ πολύ. Εκ μέρους του Δήμου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτή την παρουσία σας, να σας ευχηθώ χρόνια πολλά για την ημέρα
Και να σας υπενθυμίσω ότι το βράδυ υπάρχει κι άλλη εκδήλωση στα πλαίσια του εορτασμού της 28ης Οκτωβρίου. Πίσω υπάρχει μπουφές που τα κορίτσια μας θα σερβίρουν όλους τους παρευρισκομένους. Περισσότερο.